Ναι, ναι. Το παραλάβαμε. Ήρθε επιτέλους, ναι. Ήρθε. Τηλεφωνήστε τώρα βεβαίως να το πάρετε όποτε θέλετε. Είναι το Atlas για τους ηλικιωμένους. Αυτό που περιμένατε τόσο καιρό. Συγγνώμη, είμαστε αερά. Συγγνώμη. Καλησπέρα, καλησπέρα αγαπημένοι μου φίλοι τηλεθεατές, δεν το ήξερα. Καλησπέρα σε Ελλάδα και Κύπρο. Καλησπέρα όπου υπάρχει ελληνισμός. Την αγάπη μου σε όλο τον κόσμο στέλνω για ακόμη μια φορά. Είμαι εδώ κοντά σας ολοζώντανα από το νέο κόσμο στη Λεωφόρο Λαγουμιτζή. Με νέες αφίξεις, με το πολυαναμενόμενο που έχω πάρει και εγώ και λειτουργώ από χτες. Ζερ Atlas 2. Η μεγάλη άφιξη για όλα τα νιάτα που είναι τα κερατιά. Τα νιάτα που είναι η μητέρα μου, τα νιάτα που είναι ο πατέρας σου, εσύ που βλέπεις τώρα αυτή εδώ την εκπομπή και ακόμη δεν έχεις σηκωθεί από πολυθρόνες κρεβάτια και να σπάσεις στο τηλεφωνικό κέντρο και να πεις θέλω αυτό που περίμενα, το τηλέφωνο για τον ηλικιωμένο, το τηλέφωνο με τα μεγάλα γράμματα, το τηλέφωνο με τους μεγάλους αριθμούς, το τηλέφωνο που ήρθαν βουνά, χιλιάδες, δεκάδες χιλιάδες τηλέφωνα, δώστε πλάνα, δεκάδες χιλιάδες τηλέφωνα τυποπαράδοτα από το νέο Atlas 2, το οποίο ήρθε, είναι πραγματικότητα, είναι στα χέρια μου και κάνει θαύματα. Ψήνει καφέ, το ψήνει, βάλε τις προδιαγραφές, προγραμμάτισε το να σου βάλει το σωστό καφέ και τη σωστή ζάχαρη. Και αυτό το κάνει. Μεγάλα γράμματα, μεγάλοι αριθμοί, κατάλληλο για κόσμο με προβλήματα όρασης. Γιατί? Γιατί όσοι δεν βλέπετε, ακούτε. Ακούστε λίγο. 1, 2, 3, 7, 4, 5, 8, 6, 9, αστεράκι, 0, πίεση. Δεν βλέπει. Όποιος δεν βλέπει ακούει. Ποια η διαφορά μας από τον προκάτοχό του το κλασικό Atlas? Και γιατί αυτό είναι το Atlas 2. Η διαφορά μας είναι η εξής. Είναι πάρα πολλές διαφορές. Καταρχήν το προηγούμενο είχαμε βάλει το κουμπί SOS στην πλάτη, το οποίο παραπονιόσασταν πάρα πολύ ότι το ακουμπάτε στο τραπέζι, πατιέται κατά λάθος, τηλεφωνεί, κάνει διάφορα. Έτσι λοιπόν ο Θεοδόσης με το τηλέφωνο των ελληνικών προδιαγραφών που σχεδιάζεται από ελληνικά χέρια, από τα δικά μας τα Ελληνόπουλα εδώ στην Ελλάδα, τον hot spot, αυτή εδώ η τηλεφωνάρα λοιπόν, βγήκε το κουμπί SOS από πίσω, μπήκε μπροστά, μεγάλωσε η οθόνη στο νέο προϊόν, μεγάλωσε το πληκτρολόγιο, όλα με ελληνικούς χαρακτήρες, τα οποία θα τα δούμε στο βίντεο που έχω ετοιμάσει αμέσως τώρα. Πληκτρολόγιο με ελληνικούς χαρακτήρες, τεράστια οθόνη με πάρα πολύ μεγάλα γράμματα, πολύ μεγάλοι αριθμοί για όποιον δεν βλέπει, απ' έξω μια ακόμη καινούρια καινοτομία, πατέντα, όπως θέλεις πες το, χειριστήρια εξωτερικά. Θέλεις να ακούσεις ράδιο, θέλεις να απαντήσεις στην κλήση, θέλεις να την απορρίψεις, ό,τι και να θες να κάνει. Έχει φωτογραφική μηχανή, έχει φακό, έχει ραδιόφωνο, έχει 2 κάμερες, παίρνει 2 αριθμούς και διαφορετικών εταιριών. Βρε, και διαφορετικών εταιριών. Προσέξτε, ανοίγουμε, μιλάμε, τελειώσαμε. Κλείνουμε, κλείνει η γραμμή αυτόματα μόνη της. Δεν σπάει, δεν χαλάει, είναι ζερ και κρατάει. Και η τιμή, μοναδική, ασύλληπτη, εκπληκτικοτρομερή, κυριολεκτικά 80 ευρώ μόνο. Και δωρεάν έξοδα αποστολής, όπου και να είστε, αρκεί να τηλεφωνήσετε τώρα. 210 90 11 5 88. Έχω φτιάξει ένα ολοκένουργιο βίντεο για το Zero Atlas 2, έτσι σε αυτό το υπέροχο κουτί, το οποίο έχει σχεδιάσει το σχεδιαστικό τμήμα της ΖΕΡ υπό την επίβλεψη της συζύγου μου, της κυρίας Ζερβουδάκη, που της πρέπει πολλά συγχαρητήρια για τόσο δουλειά. Κοιτάξτε το χρυσοτυπίες εδώ. Λογότυπα που θα φτάσουν στα χέρια σας. Ο εισαγωγέας που δεν είναι άλλος από την εταιρεία Ζερβουδάκη. Πλούσια συσκευασία. Απίστευτο after sale, απίστευτη εξυπηρέτηση μετά την πώληση σε ένα τέτοιο προϊόν που απευθύνεται σε κόσμο με προβλήματα όρασης, που απευθύνεται στον ηλικιωμένο, που απευθύνεται σε αυτόν που δεν θέλει πολλά πράγματα και θέλει να έχει ένα εργαλείο δουλειάς, να τον βρίσκουν τα παιδιά του και να βρίσκει τη γυναίκα του. Παρόλα αυτά έχει και ασυναγώνιστες λειτουργίες και δυνατότητες που θα τις δούμε σε 2 λεπτά από τώρα στο βίντεο που έχω φτιάξει με τους συνεργάτες μου για όλους εσάς. Zero Atlas, το ολοκένουργιο διαμάντι του δικτύου καταστημάτων Ζερβουδάκης, είναι πραγματικότητα και είναι πλέον στα χέρια μου που βλέπετε αυτή τη στιγμή στους δέκτες σας. Αγαπημένοι μου φίλοι τηλεθεατές,
Αγαπημένες μου φίλες τηλεθεάτριες, τηλέφωνο με 2 κάρτες SIM, τηλέφωνο με καπάκι, τηλέφωνο το οποίο απευθύνεται σε όλους τους ηλικιωμένους, τηλέφωνο το οποίο θα τα δούμε όλα εδώ μαζί τώρα. Κοιτάξτε, ανοίγουμε το καπάκι. Βλέπουμε την τεράστια οθόνη την οποία έχουμε μέσα συγκριτικά με το Atlas 1, το πόσο πιο μεγάλη είναι αυτή η οθόνη. Βλέπετε το πόσο πολύ έχουμε μεγαλώσει το πληκτρολόγιο, αυτό ακριβώς είναι. Βλέπετε λοιπόν το πόσο πολύ έχουμε μεγαλώσει τα γράμματα στο πληκτρολόγιο με ελληνικούς χαρακτήρες. Με ελληνικούς χαρακτήρες. Το τηλέφωνο παίρνει 2 κάρτες SIM. Κοιτάξτε εδώ τι κάνει. Απίστευτη οθόνη με πάρα πολλά χρώματα. Για να τα βλέπουμε όλα με εικονίδια. Μεγάλα εικονίδια για να είναι πάρα πολύ ευκολόχρηστο. Μεγάλα εικονίδια. Τιμή! Τώρα που βλέπετε αυτό το βίντεο, παραγγείλτε το 80 ευρώ μόνο και δωρεάν. Έξοδα αποστολής σε όλη την Ελλάδα. Δωρεάν. Έξοδα αποστολής, αλλά για όσους τηλεφωνήσουν τώρα. Τώρα που είναι αυτή εδώ η μεγάλη προσφορά. Τώρα που ήρθε αυτό το νέο διαμάντι για όλο τον κόσμο με προβλήματα όρασης, για όλους τους ηλικιωμένους, για όλους τους μικρούς και για όλους τους μεγάλους, γιατί αυτό είναι ένα τηλέφωνο το οποίο μπορεί να έχει ο οδηγός, μπορεί να έχει αυτοκινητιστής. Όλος ο κόσμος δεν θέλει smartphone, όλος ο κόσμος δεν θέλει αφή. Υπάρχει πολλοί κόσμος ο οποίος θέλει να έχει τηλέφωνο με πληκτρολόγιο και κυρίως τηλέφωνο με πληκτρολόγιο με καπάκι, το οποίο βάζουμε πολύ εύκολα στην τσέπη μας σε μια θήκη μπουγγί. Απίστευτη ποικιλία και σε θήκες. Παραγγείλτε αν θέλετε και τη θήκη του μόνο με 5 ευρώ αν την παραγγείλετε μαζί με το κινητό. Θήκη μπουγγί 5 ευρώ να μπει μέσα σε πάρα πολλά χρώματα, σε καφέ, σε άσπρο, σε μαύρο, σε ροζ. Ό,τι θέλετε. Θικούλα με 5 ευρώ. Είμαστε φθηνότεροι γιατί είμαστε κατασκευαστές. Γι' αυτό μπορούμε να πουλάμε φθηνά και να σας κοιτάζουμε στα μάτια, δίνοντας σας πάλι τα πιο αξιόπιστα προϊόντα. Κοιτάξτε εδώ. Μπαταρίες, συσκευασίες, κουτί. Βλέπετε εδώ έχει φακό με 2 λαμπάκια για να μπορούμε να φωτίζουμε πιο δυνατά. Συγκριτικά με τον προκάτοχό του που είχε 1. Εδώ βλέπουμε την εξωτερική οθόνη η οποία έχουμε προσθέσει και χειριστήρια. Καμερούλα να τραβάτε βίντεο αλλά και φωτογραφίες. Αποθηκευτικό χώρο που έχει και το τηλέφωνο, καθώς δέχεται και κάρτα μνήμης. Κάρτα μνήμης την οποία προτείνουμε να πάρετε την αυθεντική της ZER. Αυτό το προϊόν το παραλάβαμε μόλις τώρα και μπορεί να φτάσει σε μία μέρα και στο τελευταίο χωριό της Ελλάδας με ένα τηλεφώνημα που πρέπει να κάνετε τώρα στο 210 90 11 5 88. Ζητήστε το τηλέφωνο για όλους τους ηλικιωμένους. Ζητήστε το τηλέφωνο με τα μεγάλα γράμματα. Έχουμε ραδιοφωνάκι το οποίο παίζει και χωρίς ακουστικά, κλασικά. Έτσι δεν χρειάζεται ακουστικά. Πάτε βόλτα, έχετε το ZER μαζί σας, το Atlas 2, το οποίο ακούτε τη μουσική σας. Εάν είμαστε κάπου όπου δεν έχουμε πάρα πολύ καλό σήμα και δεν μπορεί να παίξει καθαρά, έχω βάλει λοιπόν και την κεραιούλα αυτή που βλέπετε τώρα στους δέκτες σας, για να καθαρίζει η ποιότητα του ήχου στο ραδιόφωνο και όχι μόνο. Τηλεφωνήστε λοιπόν τώρα 210 90 11 5 88. Ζητήστε το με όποια ονομασία θέλετε. Θέλετε το τηλέφωνο με το καπάκι? Θέλετε το τηλέφωνο με τα μεγάλα γράμματα? Θέλετε το τηλέφωνο για τους ηλικιωμένους? Θέλετε το Atlas? Θέλετε το Atlas 2? Μα ό,τι και να πείτε εμείς καταλαβαίνουμε. Καταλαβαίνουμε, κατανοούμε, γιατί μόνο εμείς μπορούμε. Τηλεφωνήστε λοιπόν τώρα και σπάστε το κέντρο. 210 90 11 5 88. Atlas 2. Το μόνο τηλέφωνο για ηλικιωμένους. Μόνο μια μεγάλη ελληνική εταιρεία σκέφτεται τους ηλικιωμένους ανθρώπους. Μόνο μια μεγάλη ελληνική εταιρεία σκέφτεται τα ελληνόπουλα, τα δικά μας τα παιδιά, τα οποία έχουν σχεδιάσει αυτό το δημιούργημα που βλέπετε τώρα μπροστά σας. Δεκάδες, χιλιάδες προϊόντα, εκατοντάδες χιλιάδες ZER Atlas βρίσκονται στα χέρια του κόσμου τα τελευταία 2 χρόνια που υπήρχε ο προκάτοχός του. Το τηλέφωνο με τα μεγάλα γράμματα, το τηλέφωνο με τους μεγάλους αριθμούς, το τηλέφωνο που έχει δώσει λύσεις σε κόσμο με προβλήματα όρασης, το τηλέφωνο που όσοι δεν βλέπουν ακούν, το τηλέφωνο το οποίο έχει και πολλές σύγχρονες λειτουργίες, όπως δέχεται κάρτα μνήμης μέχρι 8 GB, έχει ραδιόφωνο με εξωτερικά χειριστήρια για να μπορούμε να το χειριστούμε, έχει κεραιούλα για να πιάνει πάρα πολύ καλά το σήμα ανάλογα το που είμαστε του ραδιοφώνου, ραδιόφωνο το οποίο είναι ψηφιακό, έτσι. Έχουμε κάμερα για να τραβάμε φωτογραφίες και βίντεο. Τα εγγόνια σας, με τι θα τα τραβάτε μωρέ? Η μάνα μου που έχει
το Zera Atlas, το προηγούμενο, γιατί αυτό δεν έχει πρόβλημα να το δει ακόμα, παίρνει τηλέφωνο και τραβάει φωτογραφίες στο γιο μου. Εσύ το δικό σου το εγγόνι, με τι θα το τραβήξεις φωτογραφία? Με το Zera Atlas, το οποίο θα ξέρεις να χειριστείς. Γιατί είναι το πιο ευκολόχρηστο τηλέφωνο το οποίο υπάρχει. Με μία μόνο κίνηση κάνει τα πάντα. Όλα τα εικονίδια τα έχω φτιάξει. Κοιτάξτε λίγο εδώ που το έχω στα χέρια μου. Όλα τα εικονίδια τα έχω φτιάξει τόσο μεγάλα, ούτως ώστε και να τα βλέπετε. Βγάζουν μάτια. Μα βγάζει μάτια. Όλα στα ελληνικά. Ελληνικό μενού, ελληνικό manual, τεράστια υποστήριξη που μπορούμε να παρέχουμε σε όλους εσάς, που το Zera Atlas θα φτάσει στα χέρια σας στην προνομιακή τιμή. Φανταστείτε, ο προκάτοχός του έκανε 80 ευρώ. Εδώ έχουμε προσθέσει πάρα πολλά πράγματα. Άλλη ποιότητα μπαταρίας, άλλη ποιότητα υλικών, άλλη ποιότητα κατασκευής, άλλο design, πιο μεγάλη οθόνη, εξωτερικά χειριστήρια, ψηφιακό ραδιόφωνο, καλύτερη κάμερα, καλύτερες οθόνες, μεγαλύτερο πληκτρολόγιο, όλα αυτά κοστίζουν. Παρ' όλα αυτά, προϊόν των 120 ευρώ, σας χαρίζω μόνο 80 ευρώ, αλλά τηλεφωνήστε τώρα. Δεν έχω πάρα πολλά κομμάτια που μπορώ να διαθέσω με αυτή την τιμή. Πρέπει η τιμή να ανέβει. Όλα έχουν ανέβει εδώ. Ακόμη και ο πληθωρισμός, ακόμη και ο πληθυσμός, ακόμη και όλα ανεβαίνουν. Σε αυτά δεν φταίω εγώ. Στους κυβερνώντες. Σε αυτούς που μας κυβερνάνε να πάτε να πείτε, γιατί αυξάνουν τα υπόλοιπα. Σε μένα μπορείτε να πείτε ένα μεγάλο ευχαριστώ όμως που δεν έχω αυξήσει την τιμή στο ολοκένουργιο προϊόν, το Atlas 2. Atlas 2 και στο τελευταίο χωριό της Ελλάδας με ένα τηλεφώνημα στο 210 90 11 588 και από την ερχόμενη εβδομάδα θα μπορείτε να δείτε αυτό το προϊόν σε ένα από τα 4 μεγαλύτερα τηλεοπτικά κανάλια που έχει αυτός ο τόπος, μια καινούργια συνεργασία. Γι' αυτό όσοι με ακολουθείτε στα social media, που είστε δεκάδες χιλιάδες και σας ευχαριστώ θερμά γι' αυτό, είστε πιο άμεσα ενημερωμένοι και το γνωρίζετε ήδη. Δεν θα πω όμως πολλά, θα τα βλέπετε όσοι με ακολουθείτε στα social media. Και όσοι δεν μπορείτε να με βρείτε, γράψτε Ζερβουδάκης Θεοδόσης, γράψτε Θεοδόσης Ζερβουδάκης, κάποιο προφίλ έχει χώρο, ελάτε και στη σελίδα Ζερβουδάκης για να μπορούμε να έχουμε μια επικοινωνία. Λοιπόν, πάμε να δούμε, Δημήτρη μου, ακόμη μια φορά το βίντεο που έχουμε φτιάξει για το Zera Atlas 2, το νέο δημιούργημα το οποίο ήρθε μόλις τώρα. Το οποίο ήρθε μόλις τώρα και σε ένα λεπτό πάλι εδώ, μην μου φύγει κανείς. Zera Atlas, το ολοκένουργιο διαμάντι του δικτύου καταστημάτων Ζερβουδάκης, είναι πραγματικότητα και είναι πλέον στα χέρια μου που βλέπετε αυτή τη στιγμή στους δέκτες σας. Αγαπημένοι μου φίλοι τηλεθεατές, αγαπημένες μου φίλες τηλεθεάτριες, τηλέφωνο με 2 κάρτες SIM, τηλέφωνο με καπάκι, τηλέφωνο το οποίο απευθύνεται σε όλους τους ηλικιωμένους, τηλέφωνο το οποίο θα τα δούμε όλα εδώ μαζί τώρα. Κοιτάξτε, ανοίγουμε το καπάκι. Βλέπουμε την τεράστια οθόνη την οποία έχουμε μέσα συγκριτικά με το Atlas 1, το πόσο πιο μεγάλη είναι αυτή η οθόνη. Βλέπετε το πόσο πολύ έχουμε μεγαλώσει το πληκτρολόγιο, αυτό ακριβώς είναι. Βλέπετε λοιπόν το πόσο πολύ έχουμε μεγαλώσει τα γράμματα στο πληκτρολόγιο με ελληνικούς χαρακτήρες. Με ελληνικούς χαρακτήρες. Το τηλέφωνο παίρνει 2 κάρτες SIM. Κοιτάξτε εδώ τι κάνει. Απίστευτη οθόνη με πάρα πολλά χρώματα. Για να τα βλέπουμε όλα με εικονίδια. Μεγάλα εικονίδια για να είναι πάρα πολύ ευκολόχρηστο. Μεγάλα εικονίδια. Τιμή! Τώρα που βλέπετε αυτό το βίντεο, παραγγείλτε το. 80 ευρώ μόνο και δωρεάν. Έξοδα αποστολής σε όλη την Ελλάδα. Δωρεάν. Έξοδα αποστολής, αλλά για όσους τηλεφωνήσουν τώρα. Τώρα που είναι αυτή εδώ η μεγάλη προσφορά. Τώρα που ήρθε αυτό το νέο διαμάντι για όλο τον κόσμο με προβλήματα όρασης, για όλους τους ηλικιωμένους, για όλους τους μικρούς και για όλους τους μεγάλους, γιατί αυτό είναι ένα τηλέφωνο το οποίο μπορεί να έχει ο οδηγός, μπορεί να έχει αυτοκινητιστής. Όλος ο κόσμος δεν θέλει smartphone, όλος ο κόσμος δεν θέλει αφή. Υπάρχει πολλοί κόσμος ο οποίος θέλει να έχει τηλέφωνο με πληκτρολόγιο και κυρίως τηλέφωνο με πληκτρολόγιο με καπάκι, το οποίο βάζουμε πολύ εύκολα στην τσέπη μας σε μια θήκη μπουγγί. Απίστευτη ποικιλία και σε θήκες. Παραγγείλτε αν θέλετε και τη θήκη του μόνο με 5 ευρώ αν την παραγγείλετε μαζί με το κινητό. Θήκη μπουγγί 5 ευρώ να μπει μέσα σε πάρα πολλά χρώματα, σε καφέ, σε άσπρο, σε μαύρο, σε ροζ. Ό,τι θέλετε. Θικούλα με 5 ευρώ. Είμαστε φθηνότεροι γιατί είμαστε κατασκευαστές. Γι' αυτό μπορούμε να πουλάμε φθηνά και να σας κοιτάζουμε στα μάτια, δίνοντας σας πάντα τα πιο αξιόπιστα προϊόντα. Κοιτάξτε εδώ. Μπαταρίες, συσκευασίες, κουτί. Βλέπετε εδώ έχει φακό με 2 λαμπάκια για να μπορούμε να φωτίζουμε πιο δυνατά. Συγκριτικά με τον προκάτοχό του που είχε 1.
Εδώ βλέπουμε την εξωτερική οθόνη, η οποία έχουμε προσθέσει και χειριστήρια. Καμερούλα να τραβάτε βίντεο αλλά και φωτογραφίες. Αποθηκευτικό χώρο που έχει και το τηλέφωνο, καθώς δέχεται και κάρτα μνήμης. Κάρτα μνήμης την οποία προτείνουμε να πάρετε την αυθεντική της ZER. Αυτό το προϊόν το παραλάβαμε μόλις τώρα και μπορεί να φτάσει σε μία μέρα και στο τελευταίο χωριό της Ελλάδας με ένα τηλεφώνημα που πρέπει να κάνετε τώρα στο 210 90 11 588. Ζητήστε το τηλέφωνο για όλους τους ηλικιωμένους. Ζητήστε το τηλέφωνο με τα μεγάλα γράμματα. Έχουμε ραδιοφωνάκι το οποίο παίζει και χωρίς ακουστικά, κλασικά. Έτσι δεν χρειάζεται ακουστικά. Πάτε βόλτα, έχετε το ZER μαζί σας, το Atlas 2, το οποίο ακούτε τη μουσική σας. Εάν είμαστε κάπου όπου δεν έχουμε πάρα πολύ καλό σήμα και δεν μπορεί να παίξει καθαρά, έχω βάλει λοιπόν και την κεραιούλα αυτή που βλέπετε τώρα στους δέκτες σας, για να καθαρίζει η ποιότητα του ήχου στο ραδιόφωνο και όχι μόνο. Τηλεφωνήστε λοιπόν τώρα 210 90 11 588. Ζητήστε το με όποια ονομασία θέλετε. Θέλετε το τηλέφωνο με το καπάκι? Θέλετε το τηλέφωνο με τα μεγάλα γράμματα? Θέλετε το τηλέφωνο για τους ηλικιωμένους? Θέλετε το Atlas? Θέλετε το Atlas 2? Μα ό,τι και να πείτε εμείς καταλαβαίνουμε. Καταλαβαίνουμε, κατανοούμε, γιατί μόνο εμείς μπορούμε. Τηλεφωνήστε λοιπόν τώρα και σπάστε το κέντρο. 210 90 11 588. Atlas 2. Το μόνο τηλέφωνο για ηλικιωμένους. Μόνο μια μεγάλη ελληνική εταιρεία σκέφτεται τους ηλικιωμένους ανθρώπους. Μόνο μια μεγάλη ελληνική εταιρεία σκέφτεται τα ελληνόπουλα, τα δικά μας τα παιδιά, τα οποία έχουν σχεδιάσει αυτό το δημιούργημα που βλέπετε τώρα μπροστά σας. Έχω ξεχάσει να πω, μάλλον να σας υπενθυμίσω ότι όσοι έχετε κινητά τηλέφωνα μεταχειρισμένα, όσοι έχετε μεταχειρισμένα λάπτοπ, όσοι έχετε μεταχειρισμένα τάμπλετ, τηλεοράσεις LCD, βιντεοκάμερες ψηφιακές καθώς και ψηφιακές φωτογραφικές μηχανές, όλα αυτά απαραίτητη προϋπόθεση είναι να λειτουργούν άψογα και να είναι σε άριστη λειτουργική καθώς και εξωτερική κατάσταση. Εάν λοιπόν είστε κάπου στην Αθήνα, δεν έχετε να κάνετε κάτι άλλο από το να έρθετε στο κοντινότερο κατάστημα Ζερβουδάκης ZER Shop. Εγάλεο, Πειραιάς, Νεοκόσμος και Κοροπή. Εγάλεο, Παπαναστασίου 11, στα σκαλοπάτια του μετρό, έξοδος Παπαναστασίου, δίπλα στα Public. Πειραιάς, το καμάρι μου, που είμαστε 20 χρόνια στον Πειραιά. Τσαμαδού αλλά και Κουντουριό του γωνία, η δεύτερη γωνία μετά τον Άγιο Κωνσταντίνο. Και το Δημοτικό Θέατρο. Κοροπή, η Ανατολική Αττική, τα Μεσόγεια μωρέ. Ελάτε εκεί να σας δω από κοντά. Πολλές μέρες εβδομάδας είμαι και εγώ προσωπικά στο Κοροπή και σας περιμένω. Από τη Βάρκιζα, τη Βάρη, το Λαγονίσι, τα Καλύβια, το Μαρκόπουλο, την Κερατέα, το Λαύριο, τα γλυκά νερά, τα Σπάτα και την Παιανία. Ελάτε να τα πούμε από κοντά, τα σπάσα όλα. Ελάτε στο Κοροπή, Βασιλέως Κωνσταντίνου 289, στην κεντρική Λεωφόρο, δίπλα στο σούπερ μάρκετ Κλαβενίτης. Και φυσικά εδώ στο Νέο Κόσμο, στη Λεωφόρο Λαγομιτζή, 60 δίπλα στο Ίκα του Νέου Κόσμου, 50 μέτρα από τη Λεωφόρο Συγκρού. Ελάτε να μου πουλήσετε μεταχειρισμένα λάπτοπ, τάμπλετ και όχι μόνο. Τώρα όμως πάμε να δούμε μία ακόμη φορά τη μεγάλη παρουσίαση που έχω φτιάξει για το ολοκαίνουργιο διαμάντι μου, το ZER Atlas, και θέλω να τα δείτε όλα, γιατί έχω βάλει πάρα πολλά νέα χαρακτηριστικά, όπως τα νούμερα εδώ μας τα έλεγε και μας τα λέει και αυτό. 5, 6, 8, 9, 7. Όπως μας λέει τα νούμερα εδώ, αν βάλετε και αποθηκεύσετε 100 τηλέφωνα στο τηλεφωνικό σας κατάλογο και ψάχνετε με τα βελάκια, αυτό είναι νέα πατέντα. Να κατεβαίνετε στο τηλεφωνικό κατάλογο που έχετε αποθηκευμένα στο τηλέφωνο μέσα. Σε όποιο νούμερο σταματήσετε, αυτό αρχίζει και σας λέει τον αριθμό. Από μόνο του. Άρα λοιπόν έχει φωνητική αναγνώριση του τηλεφωνικού σας καταλόγου. Απευθύνεται σε κόσμο με προβλήματα όρασης. Απευθύνεται στα γυρατιά. Απευθύνεται σε όλους τους ηλικιωμένους. Απευθύνεται σε όλους αυτούς που δεν θέλουν να χρησιμοποιήσουν smartphone. Και λέγεται ZER Atlas 2. Το βίντεο και σε 2 λεπτά πάλι εδώ. Μη μου φύγει κανείς. ZER Atlas, το ολοκαίνουργιο διαμάντι του δικτύου καταστημάτων Ζερβουδάκης, είναι πραγματικότητα και είναι πλέον στα χέρια μου που βλέπετε αυτή τη στιγμή στους δέκτες σας. Αγαπημένοι μου φίλοι τηλεθεατές,
Αγαπημένες μου φίλες τηλεθεάτριες, τηλέφωνο με 2 κάρτες SIM, τηλέφωνο με καπάκι, τηλέφωνο το οποίο απευθύνεται σε όλους τους ηλικιωμένους, τηλέφωνο το οποίο θα τα δούμε όλα εδώ μαζί τώρα. Κοιτάξτε, ανοίγουμε το καπάκι. Βλέπουμε την τεράστια οθόνη την οποία έχουμε μέσα συγκριτικά με το Atlas 1, το πόσο πιο μεγάλη είναι αυτή η οθόνη. Βλέπετε το πόσο πολύ έχουμε μεγαλώσει το πληκτρολόγιο, αυτό ακριβώς είναι. Βλέπετε λοιπόν το πόσο πολύ έχουμε μεγαλώσει τα γράμματα στο πληκτρολόγιο με ελληνικούς χαρακτήρες. Με ελληνικούς χαρακτήρες. Το τηλέφωνο παίρνει 2 κάρτες SIM. Κοιτάξτε εδώ τι κάνει. Απίστευτη οθόνη με πάρα πολλά χρώματα. Για να τα βλέπουμε όλα με εικονίδια. Μεγάλα εικονίδια για να είναι πάρα πολύ ευκολόχρηστο. Μεγάλα εικονίδια. Τιμή! Τώρα που βλέπετε αυτό το βίντεο, παραγγείλτε το 80 ευρώ μόνο και δωρεάν. Έξοδα αποστολής σε όλη την Ελλάδα. Δωρεάν. Έξοδα αποστολής, αλλά για όσους τηλεφωνήσουν τώρα. Τώρα που είναι αυτή εδώ η μεγάλη προσφορά. Τώρα που ήρθε αυτό το νέο διαμάντι για όλο τον κόσμο με προβλήματα όρασης, για όλους τους ηλικιωμένους, για όλους τους μικρούς και για όλους τους μεγάλους, γιατί αυτό είναι ένα τηλέφωνο το οποίο μπορεί να έχει ο οδηγός, μπορεί να έχει αυτοκινητιστής. Όλος ο κόσμος δεν θέλει smartphone, όλος ο κόσμος δεν θέλει αφή. Υπάρχει πολλοί κόσμος ο οποίος θέλει να έχει τηλέφωνο με πληκτρολόγιο και κυρίως τηλέφωνο με πληκτρολόγιο με καπάκι, το οποίο βάζουμε πολύ εύκολα στην τσέπη μας σε μια θήκη μπουγγί. Απίστευτη ποικιλία και σε θήκες. Παραγγείλτε αν θέλετε και τη θήκη του μόνο με 5 ευρώ αν την παραγγείλετε μαζί με το κινητό. Θήκη μπουγγί 5 ευρώ να μπει μέσα σε πάρα πολλά χρώματα, σε καφέ, σε άσπρο, σε μαύρο, σε ροζ. Ό,τι θέλετε. Θικούλα με 5 ευρώ. Είμαστε φθηνότεροι γιατί είμαστε κατασκευαστές. Γι' αυτό μπορούμε να πουλάμε φθηνά και να σας κοιτάζουμε στα μάτια, δίνοντας σας πάντα τα πιο αξιόπιστα προϊόντα. Κοιτάξτε εδώ. Μπαταρίες, συσκευασίες, κουτί. Βλέπετε εδώ έχει φακό με 2 λαμπάκια για να μπορούμε να φωτίζουμε πιο δυνατά. Συγκριτικά με τον προκάτοχό του που είχε 1. Εδώ βλέπουμε την εξωτερική οθόνη η οποία έχουμε προσθέσει και χειριστήρια. Καμερούλα να τραβάτε βίντεο αλλά και φωτογραφίες. Αποθηκευτικό χώρο που έχει και το τηλέφωνο, καθώς δέχεται και κάρτα μνήμης. Κάρτα μνήμης την οποία προτείνουμε να πάρετε την αυθεντική της ZER. Αυτό το προϊόν το παραλάβαμε μόλις τώρα και μπορεί να φτάσει σε μία μέρα και στο τελευταίο χωριό της Ελλάδας με ένα τηλεφώνημα που πρέπει να κάνετε τώρα στο 210 90 11 588. Ζητήστε το τηλέφωνο για όλους τους ηλικιωμένους. Ζητήστε το τηλέφωνο με τα μεγάλα γράμματα. Έχουμε ραδιοφωνάκι το οποίο παίζει και χωρίς ακουστικά, κλασικά. Έτσι δεν χρειάζεται ακουστικά. Πάτε βόλτα, έχετε το ZER μαζί σας, το Atlas 2, το οποίο ακούτε από τη μουσική σας. Εάν είμαστε κάπου όπου δεν έχουμε πάρα πολύ καλό σήμα και δεν μπορεί να παίξει καθαρά, έχω βάλει λοιπόν και την κεραιούλα αυτή που βλέπετε τώρα στους δέκτες σας, για να καθαρίζει η ποιότητα του ήχου στο ραδιόφωνο και όχι μόνο. Τηλεφωνήστε λοιπόν τώρα 210 90 11 588. Ζητήστε το με όποια ονομασία θέλετε. Θέλετε το τηλέφωνο με το καπάκι? Θέλετε το τηλέφωνο με τα μεγάλα γράμματα? Θέλετε το τηλέφωνο για τους ηλικιωμένους? Θέλετε το Atlas? Θέλετε το Atlas 2? Μα ό,τι και να πείτε εμείς καταλαβαίνουμε. Καταλαβαίνουμε, κατανοούμε, γιατί μόνο εμείς μπορούμε. Τηλεφωνήστε λοιπόν τώρα και σπάστε το κέντρο. 210 90 11 588. Atlas 2. Το μόνο τηλέφωνο για ηλικιωμένους. Μόνο μια μεγάλη ελληνική εταιρεία σκέφτεται τους ηλικιωμένους ανθρώπους. Μόνο μια μεγάλη ελληνική εταιρεία σκέφτεται τα ελληνόπουλα, τα δικά μας τα παιδιά, τα οποία έχουν σχεδιάσει αυτό το δημιούργημα που βλέπετε τώρα μπροστά σας. Αυτό λοιπόν που είδατε στο βίντεο που σας παρουσίασα μόλις τώρα είναι το ZER Atlas 2. Είναι το νέο δημιούργημα το οποίο έχει έρθει, το οποίο επειδή είναι προϊόν των 120 ευρώ και κάνω δώρο και τα έξοδα αποστολής, θέλω να τηλεφωνήσετε τώρα στο 210 90 11 588 και να παραγγείλετε όλοι το Atlas 2. Όλοι οι ηλικιωμένοι, όλοι εσείς που έχετε πάρει κατά πολλές χιλιάδες το προηγούμενο, το Atlas 1. Όσοι θέλετε να μας πληρώσετε με τα παλιά σας προϊόντα, και αυτό μπορούμε να το κάνουμε. Όσοι είστε στην Αθήνα, ελάτε στον Πειραιά, το Εγάλεο, το Κοροπή, το Νέο Κόσμο. Όσοι είστε από επαρχία και θέλετε να μας στείλετε τα προϊόντα σας, η διαδικασία είναι η εξής. Θα πρέπει να τα στείλετε
στην διεύθυνση που βλέπουμε τώρα στο κάτω μέρος της οθόνης μας. Μπράβο. Λεωφόρος Λαγομιτζή 60 Αθήνα, ταχυδρομικός κώδικας 11745. Στείλτε λοιπόν εδώ μαζί με τα στοιχεία σας, ονοματεπώνυμο, διεύθυνση, καθώς και τον τραπεζικό σας λογαριασμό από όποια τράπεζα της Ελλάδας θέλετε, και εφόσον οι συνεργάτες μου τα δουν και τα εκτιμήσουν, θα έρθουν σε επικοινωνία μαζί σας την ίδια ημέρα που θα γίνει η παραλαβή των προϊόντων σας και θα σας κάνουμε κατάθεση στην τράπεζα το χρηματικό ποσό που θα έχουμε συμφωνήσει και θα σας αποσταλεί ταχυδρομικός και το τιμολόγιό σας. Εδώ τα πάντα λειτουργούν με νομιμότητα και με απόλυτη διαφάνεια. Γι' αυτό λοιπόν σας κοιτάζω στα μάτια, σας λέω ένα τεράστιο ευχαριστώ για την αγάπη, την εμπιστοσύνη και την 23χρονη στήριξη στον τομέα της κινητής τηλεφωνίας και στη μεγάλη απήχηση που έχει αυτή εδώ η καθημερινή τηλεοπτική εκπομπή που μεταδίδεται σε περισσότερα από 30 κανάλια τηλεοπτικού σταθμού σε Ελλάδα και Κύπρο. Και πάμε να πούμε δύο λόγια ακόμη για το Zer Atlas. Μεγάλα γράμματα, μεγάλοι αριθμοί, έτσι με απλά λόγια. Φωτογραφική μηχανή, 2 νούμερα, μας λέει ποιο νούμερο πατάμε, μας το λέει και όταν πάμε να πάρουμε νούμερο, μας το λέει και από τον τηλεφωνικό κατάλογο τον οποίο διαβάζουμε. Όσοι θέλετε να το παραγγείλετε και ηλεκτρονικά, για τη μητέρα σας, τον πατέρα σας, να το κάνετε δώρο, και αυτό ισχύει και μπορείτε να το κάνετε, είναι το πρώτο προϊόν στο μεγάλο μας ZerGR. Zer Atlas, το ολοκένουργιο διαμάντι του δικτύου καταστημάτων Ζερμπουδάκης, είναι πραγματικότητα και είναι πλέον στα χέρια μου που βλέπετε αυτή τη στιγμή στους δέκτες σας. Αγαπημένοι μου φίλοι τηλεθεατές, αγαπημένες μου φίλες τηλεθεάτριες, τηλέφωνο με 2 κάρτες SIM, τηλέφωνο με καπάκι, τηλέφωνο το οποίο απευθύνεται σε όλους τους ηλικιωμένους, τηλέφωνο το οποίο θα τα δούμε όλα εδώ μαζί τώρα. Κοιτάξτε, ανοίγουμε το καπάκι. Βλέπουμε την τεράστια οθόνη την οποία έχουμε μέσα συγκριτικά με το Atlas 1, το πόσο πιο μεγάλη είναι αυτή η οθόνη. Βλέπετε το πόσο πολύ έχουμε μεγαλώσει το πληκτρολόγιο, αυτό ακριβώς είναι. Βλέπετε λοιπόν το πόσο πολύ έχουμε μεγαλώσει τα γράμματα στο πληκτρολόγιο με ελληνικούς χαρακτήρες. Με ελληνικούς χαρακτήρες. Το τηλέφωνο παίρνει 2 κάρτες SIM. Κοιτάξτε εδώ τι κάνει. Απίστευτη οθόνη με πάρα πολλά χρώματα. Για να τα βλέπουμε όλα με εικονίδια. Μεγάλα εικονίδια για να είναι πάρα πολύ ευκολόχρηστο. Μεγάλα εικονίδια. Τιμή! Τώρα που βλέπετε αυτό το βίντεο, παραγγείλτε το 80 ευρώ μόνο και δωρεάν. Έξοδα αποστολής σε όλη την Ελλάδα. Δωρεάν. Έξοδα αποστολής, αλλά για όσους τηλεφωνήσουν τώρα. Τώρα που είναι αυτή εδώ η μεγάλη προσφορά. Τώρα που ήρθε αυτό το νέο διαμάντι για όλο τον κόσμο με προβλήματα όρασης, για όλους τους ηλικιωμένους, για όλους τους μικρούς και για όλους τους μεγάλους, γιατί αυτό είναι ένα τηλέφωνο το οποίο μπορεί να έχει ο οδηγός, μπορεί να έχει αυτοκινητιστής. Όλος ο κόσμος δεν θέλει smartphone, όλος ο κόσμος δεν θέλει αφή. Υπάρχει πολλοί κόσμος ο οποίος θέλει να έχει τηλέφωνο με πληκτρολόγιο και κυρίως τηλέφωνο με πληκτρολόγιο με καπάκι, το οποίο βάζουμε πολύ εύκολα στη τσέπη μας σε μια θήκη μπουγγί. Απίστευτη ποικιλία και σε θήκες. Παραγγείλτε αν θέλετε και τη θήκη του μόνο με 5 ευρώ αν την παραγγείλετε μαζί με το κινητό. Θήκη μπουγγί 5 ευρώ να μπει μέσα σε πάρα πολλά χρώματα, σε καφέ, σε άσπρο, σε μαύρο, σε ροζ. Ό,τι θέλετε. Θικούλα με 5 ευρώ. Είμαστε φθηνότεροι γιατί είμαστε κατασκευαστές. Γι' αυτό μπορούμε να πουλάμε φθηνά και να σας κοιτάζουμε στα μάτια, δίνοντας σας πάντα τα πιο αξιόπιστα προϊόντα. Κοιτάξτε εδώ. Μπαταρίες, συσκευασίες, κουτί. Βλέπετε εδώ έχει φακό με 2 λαμπάκια για να μπορούμε να φωτίζουμε πιο δυνατά. Συγκριτικά με τον προκάτοχό του που είχε 1. Εδώ βλέπουμε την εξωτερική οθόνη η οποία έχουμε προσθέσει και χειριστήρια. Καμερούλα να τραβάτε βίντεο αλλά και φωτογραφίες. Αποθηκευτικό χώρο που έχει και το τηλέφωνο, καθώς δέχεται και κάρτα μνήμης. Κάρτα μνήμης την οποία προτείνουμε να πάρετε την αυθεντική της Zer. Αυτό το προϊόν το παραλάβαμε μόλις τώρα και μπορεί να φτάσει σε μία μέρα και στο τελευταίο χωριό της Ελλάδας με ένα τηλεφώνημα που πρέπει να κάνετε τώρα στο 210 90 11 588. Ζητήστε το τηλέφωνο για όλους τους ηλικιωμένους. Ζητήστε το τηλέφωνο με τα μεγάλα γράμματα. Zer Delta λοιπόν, για να πάρουν τα μυαλά μας αέρα με τις 4 κάρτες SIM. Το δημιούργημά μου, το επόμενο δημιούργημα μετά το Zer S380 που πούλησε χιλιάδες κομμάτια, εδώ και περίπου 6 μήνες με 7, βρίσκεται σε Ελλάδα και Κύπρο το Zer Delta. Διαθέσιμο πλέον σε 4 χρώματα, σκούρο γκρι, καφέ με μπλε και άσπρο κόκκινο. Το ένα
μου το ζητήσατε για λίγες μέρες ακόμη. Σας είπα ότι η τιμή αυτή ισχύει μέχρι την 28η Μαρτίου. Αλλά κάποιοι δεν προλάβατε, γιατί μου είπατε, Θεοδόση μου, δεν έχω πληρωθεί, πληρώνω με τέλος του μήνα και κάνε κάτι, δώσε μια μικρή παράταση. Το ζητήσατε εσείς, το άκουσε ο Ζερ, το έδωσε σε εσάς. Πάρτε την παράταση μέχρι τέλος του μήνα, μόνο για λίγα κομμάτια. Το 1,43, τα 2,75, σπάστε το τηλεφωνικό κέντρο τώρα, 210 90 11 5 88. Το 1,43, τα 2,75, το τηλέφωνο με τις 4 κάρτες SIM. Θα μου πεις, μα εγώ δεν έχω 4 κάρτες ρε παιδί μου, τι να τις κάνω τώρα, πού να τις βρω? Και εγώ θα σου πω, αν έχεις μία βάλε μία, αν έχεις δύο βάλε δύο, αν έχεις τρεις βάλε τρεις. Δεν είναι δεσμευτικό, προαιρετικό είναι. Είναι σαν να έχεις ένα αμάξι που πάει με 300. Εσύ πρέπει να πας με 300, πράγμα με 50. Απλά πραγματάκια. Εδώ υπάρχει λύση σε όλα. Παραγγείλτε όμως τώρα που είναι αυτή η τιμή και περιλαμβάνει και τα έξοδα αποστολής συσκευασίας που είναι άλλα 10 ευρουδάκια. 43 ευρώ το ένα, 75 ευρώ τα δύο και δωρεάν έξοδα αποστολής. Πάμε να δούμε το βιντεάκι που έχω φτιάξει με τους συνεργάτες μου, ειδικά για το Ζερ Δέλτα, με αυτή την προνομιακή τιμή. Και σε ένα λεπτό πάλι εδώ, μην μου φύγει κανείς. Τηλεφωνείτε όμως 210 90 11 5 88 κατά τη διάρκεια αυτού του βίντεο. Αυτό λοιπόν είναι το ολοκένουργιο Ζερ Δέλτα, η νέα του έκδοση, η version 2 λοιπόν. Είναι η ολοκένουργια έκδοση. Το 1,43, τα 2,75. Τώρα τηλεφωνήστε όλοι. 210 90 11 5 88. Απίστευτες προσφορές. Σε 5 χρώματα, αυτά εδώ βεβαίως, αυτά εδώ τα 5 χρωματάκια. Παραλάβαμε σε μαύρο και σε καφέ σκούρο που δεν είχαμε και μας ζητούσατε. Και πολλοί θέλατε δύο μαύρα και σας λέγαμε δεν υπάρχει, δεν υπάρχει, δεν υπάρχει. Τώρα υπάρχει και το μαύρο. Οπότε παραγγείλτε λοιπόν και το μαύρο. Μπορείτε να πάρετε και δύο μαύρα. Ναι, μπορείτε. Αλλά φυσικά υπάρχει και λευκό και κόκκινο και μπλε και καφέ. Δεν δεσμεύομαι για τη δεσιμότητα των χρωμάτων. Μαύρα υπάρχουν σε τεράστια ποσότητα γιατί είναι το χρώμα που μας ζητάγατε περισσότερο και γι' αυτό το φέραμε. Ελάτε όμως τώρα να αποκτήσετε το τηλέφωνο με τις 4 κάρτες SIM. Το οποίο έχει ραδιόφωνο, έχει κάμερα, έχει Bluetooth, MP3, MP4. Έχει φακό. Διατίθεται σε 5 χρώματα, έχει εδώ εγγύηση αντιπροσωπείας, άμεση αντικατάσταση εντός 15 ημερών, το λεγόμενο DOA για οποιαδήποτε βλάβη παρουσιαστεί. Μοντέρνος σχεδιασμός, μοντέρνη σχεδίαση, υπερβολικά χαμηλή τιμή. Το 1,43, τα 2,75. Δωρεάν έξοδα αποστολής σε όλη την Ελλάδα αλλά και την Κύπρο. Αρκεί να τηλεφωνήσετε τώρα στο 210 90 11 5 88. 90-11-5-88 για Ελλάδα και 22-53-11-11 για Κύπρο. Αυτό είναι το τηλεφωνικό μας κέντρο και στην Κύπρο. Ίδια εκπομπή, ίδιες τιμές, ίδια προϊόντα. Μια εταιρεία, ένα μεγάλο brand, ένα μεγάλο ελληνικό brand, το οποίο λέγεται Ζερ, όμιλος Ζερ. Αγαπημένοι μου φίλοι τηλεθεατές, αγαπημένες μου φίλες τηλεθεάτριες, παραγγείλτε τώρα όλοι το Ζερ Δέλτα. Είναι το μόνο τηλέφωνο με 4 κάρτες SIM. Κανονικό πληκτρολόγιο με μεγάλους αριθμούς. Διαθέτει και φωτογραφική μηχανή, παίρνει και κάρτα μνήμης. Ζητήστε τα προϊόντα της Ζερ για να μην έχετε μελλοντικά προβλήματα. Ζητήστε την καρτούλα μνήμης της Ζερ. Έτσι να δείξουμε και την καρτούλα μνήμης της Ζερ. Να τη δείξουμε και την καρτούλα μνήμης της Ζερ. Μπράβο. Το 1,43, τα 2,75. Τώρα τηλεφωνήστε όλοι. 210 90 11 5 88. Απίστευτες προσφορές. Ζητήστε το Ζερ Δέλτα, τη νέα έκδοση του Ζερ Δέλτα, το οποίο ήρθε, το οποίο η κανονική τιμή είναι στα 75 ευρώ το ένα. Είναι μια εορταστική προσφορά, είναι το καλύτερο δώρο. Να πάτε ένα αξιόπιστο τηλέφωνο όταν ξέρετε ότι έχετε έναν φίλο, ένα συγγενή, επαγγελματία που ξέρετε και γνωρίζετε ότι έχει πολλούς αριθμούς. Ένα αυτοκινητιστή, έναν οποιοδήποτε επιχειρηματία. Του πάτε μία συσκευή και βγάλετε την υποχρέωση. Το καλύτερο δώρο, ένα δώρο που δεν θα πεταχτεί, ένα δώρο που θα χρησιμοποιηθεί και θα σας σκέφτονται πάντα. Το καλύτερο δώρο, γιατί αυτές τις γιορτές τα δώρα τα φέρνει η Ζερ. Αγαπημένοι μου φίλοι τηλεθεατές, αγαπημένες μου φίλες τηλεθεάτριες, όπως μπορείτε να δείτε και στην κεντρική σελίδα από το Zergr, Δημήτρη μου, δείξτε σε παρακαλώ την πάνω πλευρά της σελίδας μας. Εκεί. Βλέπετε τι γράφουμε πάνω? Ότι αγοράζουμε, ότι ανταλλάσσουμε
Φωτογραφικές μηχανές, βιντεοκάμερες, λάπτοπ, netbook, tablet. Όλα αυτά λοιπόν αξίζει που έχετε στο δικό σας σπίτι και δεν τα χρησιμοποιείτε να τα φέρετε στα δικά μας καταστήματα. Έχουμε τα πάντα και είμαστε και οι οικονομικότεροι. Καταρχήν πρέπει να εμπιστευτείτε μια εταιρεία, την πρώτη εταιρεία που δημιούργησε αυτό που λέγεται ανταλλαγή μεταχειρισμένου κινητού στην Ελλάδα. Ο παλιός είναι αλλιώς. Μπορεί και ο νέος να είναι ωραίος, αλλά τη συνέχεια σε αυτό δεν θα την πω. Γιατί υπάρχει το σουρού. Εγώ θα πω μόνο ότι ξεκίνησα να κάνω ανταλλαγές σε κινητά τηλέφωνα το 1995. Και υπάρχουν αντίγραφα που έχουμε βγάλει και σε προηγούμενες εκπομπές από τις εφημερίδες και διαφημίσεις της εποχής. Για του λόγου το αληθές. Τώρα λοιπόν, εγώ θέλω να έρθετε στα δικά μου καταστήματα, τα οποία δεν είναι franchise, Εγάλεο, Πειραιά, Νέο Κόσμο και Κοροπή, να κάνετε ανταλλαγή ή να μας πουλήσετε τα προϊόντα. Ό,τι προϊόντα έχετε, λάπτοπ, κινητά, τηλεοράσεις LCD. Ελάτε στα δικά μου καταστήματα για την καλύτερη ανταλλαγή. Ελάτε στα δικά μου καταστήματα για την καλύτερη και αξιόπιστη, την πιο αξιόπιστη επισκευή του χαλασμένου σας κινητού τηλεφώνου. Του smartphone, του tablet, του desktop. Κάνουμε format, κάνουμε αναβαθμίσεις, κάνουμε τα πάντα. Κάνουμε τα πάντα φτηνά, οικονομικά, αξιόπιστα και με γραπτή εγγύηση και καραντί που μόνο μια ελληνική εταιρεία σαν την ελληνική εταιρεία ZER μπορεί να δώσει με την τεράστια τεχνογνωσία που έχει ο Ομιλών αλλά και οι συνεργάτες που έχει δημιουργήσει κοντά του. Γι' αυτό λοιπόν θέλω ό,τι απορία έχετε να στέλνετε email στο zer@zer.gr να το δείχνουμε zer@zer.gr και σας απαντάνε οι συνεργάτες μου ή email μέσα από την επικοινωνία του site μας στην κεντρική σελίδα. Λέει επικοινωνήστε μαζί μας. Το πιο απλό. Μπείτε λοιπόν στο zer.gr και στείλτε μας ένα mail. Την ίδια στιγμή θα σας απαντήσουμε για κάθε ανταλλαγή. Πάμε όμως τώρα να κλείσουμε την παρουσίαση από το ZER Delta, καθώς τα κομμάτια είναι πάρα πολύ λίγα. Το μοντέλο έκλεισε τον κύκλο του και στις δύο χώρες, και στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Τα φιλιά μου κιόλας στην Κύπρο που μας βλέπει τώρα. Να πω λοιπόν μερικά βασικά χαρακτηριστικά. Εκτός ότι έχουμε δυνατό ηχείο, δυνατούς ήχους, έχουμε φωτογραφική μηχανή που τραβάει και βίντεο, έχουμε φακό, παίρνουμε 4 καρτούλες συν κανονικό μέγεθος, δέχεται κάρτα μνήμης μέχρι 8 GB, έχει πολύ ικανοποιητικό μέγεθος στο πληκτρολόγιο το εξωτερικό, πολύ μεγάλη οθόνη 2,4 για τις διαστάσεις του τηλεφώνου. Να σκεφτούμε ότι μπαίνει στην παλάμη μου και χάνεται. Φανταστείτε λοιπόν το πόσο μεγάλη είναι η οθόνη σε τάξη μεγέθους και σύγκριση με το κινητό. 43 ευρώ το ένα, 75 ευρώ τα δύο. Τηλεφωνήστε τώρα 210 90 11 5 88 90 11 5 88. Πάμε να δούμε το βίντεο ακόμη μια φορά που έχω φτιάξει για το ZER Delta σε 2 λεπτά πάλι εδώ, πριν πάμε στο κορυφαίο smartphone όλων των εποχών στην οικονομική κατηγορία. Αυτό λοιπόν είναι το ολοκένουργιο ZER Delta, η νέα του έκδοση, η version 2 λοιπόν, είναι η ολοκένουργια έκδοση. Το 1.43, τα 2.75. Τώρα τηλεφωνήστε όλοι. 210 90 11 5 88. Απίστευτες προσφορές. Σε 5 χρώματα, αυτά εδώ βεβαίως, αυτά εδώ τα 5 χρωματάκια. Παραλάβαμε σε μαύρο και σε καφέ σκούρο που δεν είχαμε και μας ζητούσατε. Και πολλοί θέλατε 2 μαύρα και σας λέγαμε δεν υπάρχει, δεν υπάρχει, δεν υπάρχει. Τώρα υπάρχει και το μαύρο. Οπότε παραγγείλτε λοιπόν και το μαύρο. Μπορείτε να πάρετε και 2 μαύρα. Ναι, μπορείτε. Αλλά φυσικά υπάρχει και λευκό και κόκκινο και μπλε και καφέ. Δεν δεσμεύομαι για τη δεσιμότητα των χρωμάτων. Μαύρα υπάρχουν σε τεράστια ποσότητα γιατί είναι το χρώμα που μας ζητάγατε περισσότερο και γι' αυτό το φέραμε. Ελάτε όμως τώρα να αποκτήσετε το τηλέφωνο με τις 4 κάρτες SIM. Το οποίο έχει ραδιόφωνο, έχει κάμερα, έχει Bluetooth, MP3, MP4. Έχει φακό. Διατίθεται σε 5 χρώματα. Έχει εδώ αντιγγύηση αντιπροσωπείας, άμεση αντικατάσταση εντός 15 ημερών, το λεγόμενο DOA για οποιαδήποτε βλάβη παρουσιαστεί. Μοντέρνος σχεδιασμός, μοντέρνη σχεδίαση, υπερβολικά χαμηλή τιμή. Το 1.43, τα 2.75. Δωρεάν έξοδα αποστολής σε όλη την Ελλάδα αλλά και την Κύπρο. Αρκεί να τηλεφωνήσετε τώρα στο 210 90 11 5 88. 90 11 5 88 για Ελλάδα και 22 53 11 11 για Κύπρο. Αυτό είναι το τηλεφωνικό μας κέντρο και στην Κύπρο. Ίδια εκπομπή, ίδιες τιμές, ίδια προϊόντα. Μια εταιρεία, ένα μεγάλο brand, ένα μεγάλο ελληνικό brand, το οποίο λέγεται ZER, όμιλος ZER. Αγαπημένοι μου φίλοι τηλεθεατές, αγαπημένες μου φίλες τηλεθεάτρες, παραγγείλτε τώρα όλοι το ZER Delta.
Είναι το μόνο τηλέφωνο με 4 κάρτες SIM. Κανονικό πληκτρολόγιο με μεγάλους αριθμούς. Διαθέτει και φωτογραφική μηχανή, παίρνει και κάρτα μνήμης. Ζητήστε τα προϊόντα της ZER για να μην έχετε μελλοντικά προβλήματα. Ζητήστε την καρτούλα μνήμης της ZER. Έτσι να δείξουμε και την καρτούλα μνήμης της ZER. Να τη δείξουμε και την καρτούλα μνήμης της ZER. Μπράβο. Το 1,43, τα 2,75. Τώρα τηλεφωνήστε όλοι. 210 90 11 588. Απίστευτες προσφορές. Ζητήστε το ZER Delta, τη νέα έκδοση του ZER Delta, το οποίο ήρθε, το οποίο η κανονική τιμή είναι στα 75 ευρώ το ένα. Είναι μια εορταστική προσφορά, είναι το καλύτερο δώρο. Να πάτε ένα αξιόπιστο τηλέφωνο όταν ξέρετε ότι έχει έναν φίλο, ένα συγγενή, επαγγελματία που ξέρετε και γνωρίζετε ότι έχει πολλούς αριθμούς. Ένα αυτοκινητιστή, έναν οποιοδήποτε επιχειρηματία. Του πάτε μια συσκευή και βγάλετε την υποχρέωση. Το καλύτερο δώρο, ένα δώρο που δεν θα πεταχτεί, ένα δώρο που θα χρησιμοποιηθεί και θα σας σκέφτονται πάντα. Το καλύτερο δώρο, γιατί αυτές τις γιορτές τα δώρα τα φέρνει η ZER. Αυτά τα τηλέφωνα, αυτή η τιμή ισχύει για πάρα πολύ λίγες μέρες ακόμη, γιατί το ζητήσατε εσείς. Η κανονική τιμή του προϊόντος είναι 49 ευρώ το ένα, δηλαδή τα δύο πάμε στα 98, συν 10 ευρώ τα έξοδα αποστολής 108 και σήμερα είναι 75. Τηλεφωνήστε λοιπόν τώρα στο 210 90 11 588 και παραγγείλτε το ZER Delta. ZER Delta, το οποίο όσοι το έχετε πάρει, που είστε πάρα πολλές χιλιάδες και στην Ελλάδα αλλά και στην Κύπρο, είστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Μιλάμε για ένα τηλέφωνο το οποίο είναι νεανικό αλλά είναι και επαγγελματικό και συνδυάζει πάρα πολλά πράγματα μαζί. Συνδυάζει πληκτρολόγιο, πολλούς αριθμούς που έχουν επαγγελματίες, οδηγοί και διάφορα άλλες κατηγορίες ανθρώπων που έχει πολλούς αριθμούς και θέλει να τους χρησιμοποιεί ταυτόχρονα όλους αυτούς. Οπότε λοιπόν θέλω να τηλεφωνήσετε όλοι στο 210 90 11 588 τώρα που βλέπετε αυτή εδώ την εκπομπή, ή όσοι είστε από επαρχία και θέλετε να δείτε αναλυτικά τα χαρακτηριστικά του προϊόντος και γραπτός μπροστά σας, δεν έχετε να κάνετε κάτι άλλο από το να μπείτε στο ZER.gr και όσοι εσείς μπαίνετε στο ZER.gr, ετοιμάζω εγώ τη μεγάλη προσφορά για το ZER Apollo S450. Δείτε λίγο και το site μας, στολισμένο γιορτινό, και σε 2 λεπτά πάλι εδώ. Αυτό λοιπόν είναι το ολοκένουργιο ZER Delta, η νέα του έκδοση, η version 2 λοιπόν. Είναι η ολοκένουργια έκδοση. Το 1,43, τα 2,75. Τώρα τηλεφωνήστε όλοι. 210 90 11 588. Απίστευτες προσφορές. Σε 5 χρώματα. Αυτά εδώ βεβαίως. Αυτά εδώ τα 5 χρωματάκια. Παραλάβαμε σε μαύρο και σε καφέ σκούρο που δεν είχαμε και μας ζητούσατε. Και πολλοί θέλατε 2 μαύρα και σας λέγαμε δεν υπάρχει, δεν υπάρχει, δεν υπάρχει. Τώρα υπάρχει και το μαύρο. Οπότε παραγγείλτε λοιπόν και το μαύρο. Μπορείτε να πάρετε και 2 μαύρα. Ναι, μπορείτε. Αλλά φυσικά υπάρχει και λευκό και κόκκινο και μπλε και καφέ. Δεν δεσμεύομαι για τη δεσιμότητα των χρωμάτων. Μαύρα υπάρχουν σε τεράστια ποσότητα γιατί είναι το χρώμα που μας ζητάγατε περισσότερο και γι' αυτό το φέραμε. Ελάτε όμως τώρα να αποκτήσετε το τηλέφωνο με τις 4 κάρτες SIM. Το οποίο έχει ραδιόφωνο, έχει κάμερα, έχει Bluetooth, MP3, MP4. Έχει φακό. Διατίθεται σε 5 χρώματα, έχει εδώ εγγύηση αντιπροσωπείας, άμεση αντικατάσταση εντός 15 ημερών, το λεγόμενο DOA για οποιαδήποτε βλάβη παρουσιαστεί. Μοντέρνος σχεδιασμός, μοντέρνη σχεδίαση, υπερβολικά χαμηλή τιμή. Το 1,43, τα 2,75. Δωρεάν έξοδα αποστολής σε όλη την Ελλάδα αλλά και την Κύπρο. Αρκεί να τηλεφωνήσετε τώρα στο 210 90 11 588. 90 11 588 για Ελλάδα και 22 53 11 11 για Κύπρο. Αυτό είναι το τηλεφωνικό μας κέντρο και στην Κύπρο. Ίδια εκπομπή, ίδιες τιμές, ίδια προϊόντα, μια εταιρεία, ένα μεγάλο brand, ένα μεγάλο ελληνικό brand, το οποίο λέγεται ZER, όμιλος ZER. Αγαπημένοι μου φίλοι τηλεθεατές, αγαπημένες μου φίλες τηλεθεάτριες, παραγγείλτε τώρα όλοι το ZER Delta. Είναι το μόνο τηλέφωνο με 4 κάρτες SIM. Κανονικό πληκτρολόγιο με μεγάλους αριθμούς. Διαθέτει και φωτογραφική μηχανή, παίρνει και κάρτα μνήμης. Ζητήστε τα προϊόντα της ZER για να μην έχετε μελλοντικά προβλήματα. Ζητήστε την καρτούλα μνήμης της ZER. Έτσι να δείξουμε και την καρτούλα μνήμης της ZER. Να τη δείξουμε και την καρτούλα μνήμης της ZER. Μπράβο. Το 1,43, τα 2,75. Τώρα τηλεφωνήστε όλοι. 210 90 11 588. Απίστευτες προσφορές. Ζητήστε το ZER Delta,
τη νέα έκδοση του ZER Delta, το οποίο ήρθε, το οποίο η κανονική τιμή είναι στα 75 ευρώ το ένα. Είναι μια εορταστική προσφορά, είναι το καλύτερο δώρο να πάτε ένα αξιόπιστο τηλέφωνο όταν ξέρετε ότι έχει έναν φίλο, ένα συγγενή, επαγγελματία που ξέρετε και γνωρίζετε ότι έχει πολλούς αριθμούς, ένα αυτοκινητιστή, έναν οποιοδήποτε επιχειρηματία, του πάτε μια συσκευή και βγάλετε την υποχρέωση. Το καλύτερο δώρο, ένα δώρο που δεν θα πεταχτεί, ένα δώρο που θα χρησιμοποιηθεί και θα σας σκέφτονται πάντα. Το καλύτερο δώρο, γιατί αυτές τις γιορτές τα δώρα τα φέρνει η ZER. Επέλεξα μετά τη νέα μεγάλη άφιξη του ZER Atlas 2 να κάνω φινάλε σήμερα με το τηλέφωνο που φέραμε αρχές Νοεμβρίου. Είναι στους 6 μήνες. Ετοιμάζεται ήδη ο αντικαταστάτης του, αλλά μέχρι να ετοιμαστεί ο αντικαταστάτης του πρέπει εσείς τώρα, όλοι που βλέπετε αυτή εδώ την εκπομπή, να τηλεφωνήσετε 210 90 11 588. Θα μου πεις γιατί, Θεοδόση μου, σε τι διαφέρεις από τους άλλους? Διαφέρω σε πολλά. Διαφέρω ότι εγώ μπορώ να φτάσω στο τελευταίο χωριό της Ελλάδας, όπου και αν βρίσκεστε, με ένα μόνο τηλεφώνημα σε αυτό το νούμερο που βλέπετε τώρα στην οθόνη σας, χωρίς να σας χρεώσω ούτε ένα ευρώ έξοδα αποστολής. Υπάρχουν πάρα πολλά χωριά που βρίσκονται από κάποια πόλη 100 χιλιόμετρα, 150 χιλιόμετρα. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν? Ότι ο Θεοδόσης φτάνει δωρεάν? Όχι. Υπάρχει ένα μεγάλο κόστος. Αυτό το κόστος το επιβαρύνομαι εγώ. Και επειδή μου ζητήσατε να αφήσω και αυτό το μοντέλο για ελάχιστες μέρες στη νέα μειωμένη τιμή, το αφήνω μόνο για αυτή την εβδομάδα, το 1,75, τα 2,140. Και πάρε κόσμο και κοσμάκι, κινητά από το ζερβουδάκι, smartphone, τετραπύρινη πρόταση, κόλαση από τη ZER. Κυριολεκτικά, 3G, HGPS, 2 αριθμοί, ευανάγνωστα γράμματα, οθόνη 4 inch, micro SD μέχρι 32 GB, Bluetooth MP3, MP4, αλλά και Wi-Fi για να συνδεόμαστε στο ίντερνετ χωρίς να χρεωνόμαστε όπου και αν βρισκόμαστε. Και όλα αυτά με 75 ευρώ το ένα, 140 ευρώ τα δύο. Και συγγνώμη, ζωντανή εκπομπή είμαι. Και όλα αυτά με κάποια δώρα. Θα μου πεις μείωση στην τιμή και αφαίρεσες προϊόντα από μέσα? Ναι. Όχι απλά δεν έκανα αυτό. Αντίθετα πρόσθεσα κιόλας. Δώρο λοιπόν. Πρώτο, η θήκη ταμπακέρα αξίας περίπου 15 ευρώ. Δώρο, η μεμβράνη προστασίας της οθόνης αξίας περίπου άλλων 5 ευρώ. Δώρο και τα έξοδα αποστολής, τα οποία ανάλογα τη χιλιομετρική απόσταση οι courier χρεώνουν από 5 έως 15 ευρώ. Και όλα αυτά 75 ευρώ το ένα, 140 ευρώ τα δύο. 210 90 11 588. Τηλεφωνήστε όλοι τώρα, αυτή τη στιγμή που βλέπετε αυτή εδώ την εκπομπή, σε πάρα πολλούς τηλεοπτικούς σταθμούς σε Ελλάδα και Κύπρο, σε σταθμούς πανελλαδικής εμβέλειας, όπου παρουσιάζονται τα προϊόντα μας σε καθημερινή βάση και είμαι εγώ μπροστά σας. Γιατί για να μπορώ εγώ να είμαι μπροστά σας και να σας κοιτάζω στα μάτια, πρέπει εσείς να συμμετέχετε ενεργά σε αυτή την εκπομπή. Και αυτό το κάνετε 23 ολόκληρα χρόνια τώρα. Δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο, να σας κοιτάξω στα μάτια και να σας πω ένα τεράστιο ευχαριστώ. Ευχαριστώ που με αγαπάτε, με εμπιστεύεστε και στηρίζετε αυτή τη μεγάλη ελληνική προσπάθεια. Γιατί υπάρχουν και κάποιοι Έλληνες πατριώτες που έχουν παραμείνει ακόμη σε αυτόν τον τόπο, που στηρίζουν τις ελληνικές επιχειρήσεις, το ελληνικό επιχειρήν που κάποιοι επιχειρούν να εκμηδενήσουν με την φοροκαταιγίδα και την οικονομική λέλαπα και την πολιτική με ήττα που εφαρμόζουν οι πολιτικοί με ομικρογιώτα. Αυτά για μια μικρή παρένθεση λοιπόν. Και πάμε να δούμε ένα ωραίο βίντεο που έχω φτιάξει με τους συνεργάτες μου για το ZER Apollo S450 στη μεγάλη, στη νέα μειωμένη προνομιακή τιμή που ισχύει μόνο για αυτή τη βδομάδα. 75 ευρώ το ένα, 140 ευρώ τα δύο. Αλλά πρέπει να τηλεφωνήσετε τώρα. Σε 10 λεπτά τελειώνει η εκπομπή και τελειώνει και αυτή εδώ η προσφορά. Το βίντεο και σε ένα λεπτό πάλι εδώ. Μη μου φύγει κανείς. Αυτό είναι το νέο, ολοκένουργιο smartphone, νέα άφιξη, νέα κορυφαία, τετραπύρινη πρόταση. Είναι το πιο φθηνό τετραπύρινο smartphone το οποίο υπάρχει σε όλη την Ευρώπη. Είναι το πιο φθηνό τετραπύρινο smartphone το οποίο υπάρχει σε όλη την Ασία. Τέλεια αφή, τέλειο touch. Πάμε να δούμε λίγο μερικές από τις κορυφαίες λειτουργίες, έτσι ώστε να γνωρίζετε αυτό το προϊόν που θα φτάσει στο σπίτι σας τι ακριβώς έχει και προπάντων ποια είναι η τιμή του. Είναι μια προσφορά γνωριμίας μόνο για 3 μέρες. Όποιος προλάβει τον κύριο είδε. Με νέα μειωμένη τιμή. 75 ευρώ το ένα, 140 ευρώ τα δύο. Τώρα τηλεφωνήστε.
μόνο για αυτή την εβδομάδα, μόνο για τα πρώτα κομμάτια τα οποία βλέπετε από το κορυφαίο smartphone, το νέο μοντέλο, το Zer Apollo S450. Τετραπύρινο, κάμερα 5 MP, κοιτάξτε εδώ μια οθόνη. Πάμε λίγο να δούμε τους χάρτες, GPS με προεγκατεστημένους χάρτες, δωρεάν και οι χάρτες, δεν τους πληρώνετε. Εμείς τους πληρώνουμε, σε εσάς τους δίνουμε εντελώς δωρεάν και μάλιστα προεγκατεστημένους. 2 κάμερες για να πραγματοποιούμε βιντεοκλήσεις που γίνονται είτε μέσω 3G είτε μέσω Skype που τρέχει πάρα πολύ γρήγορα. Αυτό ακριβώς. Skype λοιπόν που τρέχει πάρα πολύ γρήγορα και μπορούμε να κατεβάζουμε όποια εφαρμογή θέλουμε μέσα από το αυθεντικό Play Store, το οποίο υπάρχει μέσα στο κινητό. Αυθεντικό Play Store, ένα κορυφαίο smartphone το οποίο παίρνει microSD καρτούλα μέχρι 32 GB και σας προτείνω να την παραγγείλετε με την αγορά του. Μπορεί να βάλετε και 8 και 16 και 32, θα σας χρειαστεί για φωτογραφίες, για βίντεο, για παιχνίδια, για τραγούδια, για παιχνίδια. Μια και λέω παιχνίδια, πάμε να δούμε λίγο το Zer S450, πώς μπορείτε να παίζετε παιχνίδια, πώς μπορείτε να τρέχετε ταυτόχρονα πάρα πολλές εφαρμογές, τεράστια αυτονομία μπαταρίας, 2 νούμερα. 2 διαφορετικούς αριθμούς. Μπορείτε να βάλετε μία Cosmotec και μία Vodafone. Μία Vodafone και μία Win. Αρκεί όμως να το παραγγείλετε τώρα που είναι αυτή εδώ η χαμηλή τιμή. 75 ευρώ το ένα, 140 ευρώ τα 2. Τώρα τηλεφωνήστε. Προσέξτε με. Τετραπύρινο smartphone. Αγοράζατε 80 και 90 ευρώ το S400, το οποίο ήταν μονοπύρινο. Εδώ μιλάμε για μια τετραπύρινη πρόταση κόλαση που τόσο χαμηλή τιμή δεν έχει ξαναβγεί ποτέ και τώρα βγαίνει. Γιατί εμείς είμαστε κατασκευαστές, δεν είμαστε ενδιάμεσοι μεταπολιτές, ούτως ώστε να χρειαστεί να μεσολαβήσει κάποιος που να βγάλει και αυτός κέρδος. Από το εργοστάσιο παραγωγής των προϊόντων Zer κατευθείαν στον καταναλωτή, δηλαδή σε εσάς. Αυτό είναι το προϊόν. Το βλέπετε σε λειτουργία, ούτως ώστε να ξέρετε το τι θα φτάσει στα χέρια σας. Να μην έχετε καμία απορία. Τετραπύρινο smartphone με αυθεντικό Android 3G με προεγκατεστημένους χάρτες. 75 ευρώ το ένα, 140 ευρώ τα 2. Πού το έχετε ξαναβρει? Είμαστε φθηνότεροι, γι' αυτό επιβιώνουμε. Φθηνότερη μεν στην τιμή, όχι φθηνή στην αξιοπιστία, τη φερεγγιότητα και τα κορυφαία τεχνικά χαρακτηριστικά, τα οποία τεχνικά χαρακτηριστικά έχει το Zer Apollo S450, το νέο μοντέλο. 75 ευρώ το ένα, 140 ευρώ τα 2. Τώρα τηλεφωνήστε. Θέλετε smartphone όλοι? Πάρτε τα 2-2. Ζητάω συνεργάτες για να ενταχθούν σε προγράμματα ΕΣΠΑ που έχουν ξεκινήσει από τις 7 Μαρτίου και να πάρετε κάποιο έτοιμο κατάστημα Ζερβουδάκι. Έχουμε καταστήματα έτοιμα, μπορείτε μέσω προγράμματος ΕΣΠΑ να αποκτήσετε ένα κατάστημα. Τηλεφωνήστε μετά το τέλος της εκπομπής στο 90-1588 για να σας δώσουμε σχετικές πληροφορίες για αυτό. Όσοι έχετε μεταχειρισμένα κινητά τηλέφωνα και δεν τα χρειάζεστε, ή λάπτοπ ή τηλεοράσει LCD, αρκεί να δουλεύουν, γιατί λαμβάνουμε πολλά mail τα οποία μου λέει: εγώ έχω σπάσει μια τηλεόραση, έχω σπάσει ένα τηλέφωνο, έχω σπάσει μια οθόνη. Ό,τι προϊόν είναι σπασμένο το πάτε για ανακύκλωση. Και ό,τι δεν θέλετε να πάτε για ανακύκλωση και θέλετε να το φτιάξετε, το στέλνετε και εμείς το επισκευάζουμε. Διαθέτω και το καλύτερο service, το πιο αξιόπιστο και το πιο οικονομικό και το μόνο που μπορεί να σας δώσει μέχρι 24 μήνες γραπτή εγγύηση, ακόμη και στην επισκευή. Γιατί αυτή την επισκευή την κάνω εγώ. Όχι προσωπικά, οι συνεργάτες μου. Αλλά αυτοί οι συνεργάτες έχουν παρακολουθήσει ειδικά σεμινάρια στο εξωτερικό για να μπορούμε να έχουμε ακόμη και level 5 και κατανοούν όσοι έχουν service τι σημαίνει αυτό. Όσοι έχετε καταστήματα και θέλετε να φτιάχνετε τα προϊόντα των πελατών σας, αυτό είναι το service το οικονομικό, το αξιόπιστο και που μπορεί να σας δώσει γραπτή εγγύηση που μπορείτε να δώσετε και στους πελάτες σας. 2-10-90-11-588 και για το service. Τώρα το smartphone, το Zer Apollo S450, το τετραπύρινο smartphone με τις 2 κάμερες, μία μπροστά και μία πίσω για να πραγματοποιείτε βιντεοκλήσεις. Για να τραβάμε απίστευτες selfie, και εγώ είμαι παιδιά των selfie, έτσι το λέω, μ' αρέσουνε. Αποθανατίζουν τη στιγμή, ρε παιδί μου. Όπου και να πάω, με έναν καλό μου φίλο, με έναν καλό συνεργάτη, τραβάω μια φωτογραφία. Και όσοι με ακολουθείτε στο ίντερνετ, είστε χιλιάδες, θέλω να μπαίνετε στη σελίδα Ζερβουδάκης και να κάνετε like για να μιλάμε από εκεί, γιατί τα προφίλ πλέον έχω φτιάξει 4, έχουν γεμίσει όλα. Το Σαββατοκύριακο που πέρασε στο 4ο προφίλ μου, αδάχτηκα 4.000 τίποτα φιλίας, δηλαδή δεν μπορώ να φτιάξω 50 προφίλ. Παραγγείλτε όμως τώρα το Zer Apollo S450, το τετραπύρινο smartphone με τις 2 κάρτες, με την πολύ μεγάλη αυτονομία μπαταρίας, ανάλογα τη χρήση που κάνουμε στο τηλέφωνο. Έτσι.
Γιατί υπάρχει αυτονομία μπαταρίας που μπορεί να φτάσει μια εβδομάδα και υπάρχει αυτονομία μπαταρίας που μπορεί να φτάσει 2 ώρες. Αν μπαίνεις και μου κάνεις download στο ίντερνετ συνέχεια και μου είσαι με το Wi-Fi συνδεδεμένος και μου έχεις και το Bluetooth ανοιχτό, εκεί δεν θα σου βγάλει μια εβδομάδα, θα σου βγάλει μια ώρα. Το οποιοδήποτε τηλέφωνο. Δοκιμάζω εγώ smartphone κορυφαίο των 700 ευρώ άλλης εταιρείας του ανταγωνισμού, όπου το φορτώνω με ελάχιστη πλοήγηση στο ίντερνετ 4 φορές την ημέρα. Και δοκιμάζω ένα 8πύρινο ZER καινούριο τώρα που φτάνει 6 μέρες και 8 ημέρες η αυτονομία της μπαταρίας του. Παραγγείλτε όμως τώρα την οικονομική πρόταση για τα παιδιά σας και για σας από το ZER S450. 75 ευρώ το ένα. 140 ευρώ τα δύο. Δώρο θήκη, δώρο μεμβράνη, δώρο και τα έξοδα αποστολής. Τα έδωσα όλα, ξεβρακωθήκαμε. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Υπάρχει μόνο η αγάπη μου που σας τη στέλνω απλόχερα μέσα από αυτή την εκπομπή. Καθημερινά. Θέλω λοιπόν να παραγγείλετε τώρα στο 210 90 11 588 για σας, για το παιδί σας, για το εγγόνι σας, το νέο smartphone του Θεοδόση, το ZER Apollo S450. Το smartphone που ήρθε να αντικαταστήσει το ZER Apollo S400. Είναι 3G, τρέχει Skype, μπαίνει Instagram, YouTube, Twitter και που δεν μπαίνει, τα κάνει όλα. Είναι οικονομικό, είναι φτηνό, είναι αξιόπιστο, έχετε γραπτή εγγύηση για το προϊόν, διατίθεται σε 2 χρώματα, σε μαύρο με κόκκινη ρίγα αλλά και σε λευκό με μπλε ρίγα. Μπορείτε φυσικά να το παραγγείλετε και από το site μας που δεν είναι άλλο από το zer.gr. Αυτό είναι το νέο, ολοκένουργιο smartphone, νέα άφιξη, νέα κορυφαία, τετραπύρινη πρόταση. Είναι το πιο φθηνό τετραπύρινο smartphone το οποίο υπάρχει σε όλη την Ευρώπη. Είναι το πιο φθηνό τετραπύρινο smartphone το οποίο υπάρχει σε όλη την Ασία. Τέλεια αφή. Τέλειο touch. Πάμε να δούμε λίγο μερικές από τις κορυφαίες λειτουργίες έτσι ώστε να γνωρίζετε αυτό το προϊόν που θα φτάσει στο σπίτι σας τι ακριβώς έχει και προπάντων ποια είναι η τιμή του. Είναι μια προσφορά γνωριμίας μόνο για 3 μέρες. Όποιος προλάβει τον κύριο είδε. Με νέα μειωμένη τιμή. 75 ευρώ το ένα, 140 ευρώ τα δύο. Τώρα τηλεφωνήστε. Μόνο για αυτή την εβδομάδα. Μόνο για τα πρώτα κομμάτια τα οποία βλέπετε από το κορυφαίο smartphone, το νέο μοντέλο, το ZER Apollo S450. Τετραπύρινο, κάμερα 5 MP, κοιτάξτε εδώ μια οθόνη. Πάμε λίγο να δούμε τους χάρτες, GPS με προεγκατεστημένους χάρτες, δωρεάν και οι χάρτες, δεν τους πληρώνετε. Εμείς τους πληρώνουμε, σε εσάς τους δίνουμε εντελώς δωρεάν και μάλιστα προεγκατεστημένους. 2 κάμερες για να πραγματοποιούμε βιντεοκλήσεις που γίνονται είτε μέσω 3G είτε μέσω Skype που τρέχει πάρα πολύ γρήγορα. Αυτό ακριβώς. Skype λοιπόν που τρέχει πάρα πολύ γρήγορα και μπορούμε να κατεβάζουμε όποια εφαρμογή θέλουμε μέσα από το αυθεντικό Play Store το οποίο υπάρχει μέσα στο κινητό. Αυθεντικό Play Store, ένα κορυφαίο smartphone το οποίο παίρνει microSD καρτούλα μέχρι 32 GB και σας προτείνω να την παραγγείλετε με την αγορά του. Μπορεί να βάλετε και 8 και 16 και 32, θα σας χρειαστεί για φωτογραφίες, για βίντεο, για παιχνίδια, για τραγούδια, για παιχνίδια. Μια και λέω παιχνίδια, πάμε να δούμε λίγο το ZER S450 πώς μπορείτε να παίζετε παιχνίδια, πώς μπορείτε να τρέχετε ταυτόχρονα πάρα πολλές εφαρμογές, τεράστια αυτονομία μπαταρίας, 2 νούμερα. 2 διαφορετικούς αριθμούς. Μπορείτε να βάλετε μία Cosmotek και μία Vodafone. Μία Vodafone και μία Win. Αρκεί όμως να το παραγγείλετε τώρα που είναι αυτή εδώ η χαμηλή τιμή. 75 ευρώ το ένα, 140 ευρώ τα δύο. Τώρα τηλεφωνήστε. Προσέξτε με. Τετραπύρινο smartphone. Αγοράζατε 80 και 90 ευρώ το S400 το οποίο ήταν μονοπύρινο. Εδώ μιλάμε για μια τετραπύρινη πρόταση κόλαση που τόσο χαμηλή τιμή δεν έχει ξαναβγεί ποτέ και τώρα βγαίνει γιατί εμείς είμαστε κατασκευαστές, δεν είμαστε ενδιάμεσοι μεταπολιτές ούτως ώστε να χρειαστεί να μεσολαβήσει κάποιος που να βγάλει και αυτός κέρδος. Από το εργοστάσιο παραγωγής των προϊόντων ZER κατευθείαν στον καταναλωτή, δηλαδή σε εσάς. Αυτό είναι το προϊόν. Το βλέπετε σε λειτουργία, ούτως ώστε να ξέρετε το τι θα φτάσει στα χέρια σας. Να μην έχετε καμία απορία. Τετραπύρινο smartphone με αυθεντικό Android 3G με προεγκατεστημένους χάρτες. 75 ευρώ το ένα, 140 ευρώ τα δύο. Πού το έχετε ξαναβρει? Είμαστε φθηνότεροι, γι' αυτό επιβιώνουμε. Φθηνότερη μεν στην τιμή, όχι φθηνή στην αξιοπιστία, τη φερεγγιότητα και τα κορυφαία τεχνικά χαρακτηριστικά τα οποία
Τεχνικά χαρακτηριστικά έχει το ZER Apollo S450, το νέο μοντέλο. 75 ευρώ το ένα, 140 ευρώ τα δύο. Τώρα τηλεφωνήστε. Θέλετε smartphone όλοι? Πάρτε τα 2-2. Αγαπημένοι μου φίλοι τηλεθεατές και αγαπημένες μου τηλεθεάτριες σε Ελλάδα και Κύπρο, ειλικρινά σας ευχαριστώ θερμά μέσα από την καρδιά μου που ήμασταν και σήμερα μαζί σε πάρα πολλούς τηλεοπτικούς σταθμούς. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο το μεσημέρι, το απόγευμα και το βράδυ με άλλες 3 νέες εκπομπές. Από εμένα, το Θεοδόση Ρεβουδάκη και όλους τους συνεργάτες, να είστε όλοι καλά. Φιλιά πολλά σε όλους. Γεια σας.